Γεια σας, σήμερα να κάνουμε ένα βίντεο για το χάμστεράκι μου. Δάμε το σπιτάκι του, σπιτάκι της. Ανοίξτε το, Λονίδα. Εδώ δάμε. Που είναι. Να το. Βγάλε το, να το βγάλουμε. Γέλα. Να σιγά, σιγά. Κάμε και πισιά νομίζω. Εδώ δάμε. Έτσι. Σήμερα θα κάνουμε αστεία βίντεο για το χαμστεράκι μας. Κάνουμε το νινι. Όχι, κάνουμε κάτι άλλο. Άντε, bye. Θα σας δείξουμε στο άλλο βίντεο αστεία βίντεο για το χαμστεράκι μας.